Μήπως κολύμπησες στη λίμνη με τα χημικά απόβλητα? Όχι. Μήπως σε χτύπησε κεραυνός? Αυτό θα το θυμόμουν. Σε τσίπησε αράχνη? Εγώ δεν τσιμπάω πια. Τότε τι? Λυπάμαι, Χάρις. Δεν έχω καμία περίεργη ιστορία να πω. Λυπάμαι. Προσοχή παρακαλώ. Είμαι η Διευθύντρια Γκρέι και σας καλωσορίζω σε μια ακόμα καταπληκτική χρονιά στο σχολείο του Bay City. Με τη νίκηλά μας! Ναι, και ο Μαρκ Walker που είναι καταπληκτικός. Όσο για τους καινούριους, ξέρω πως το Λύκειο σας προκαλεί άγχος. Η πόρτα μου είναι ανοιχτή. Μα σας προειδοποιώ ότι είναι αγκαλίτσας. Και εσείς οι παλιοί, ήρεμα παρακαλώ με τα πρωτάκια. Δεν αντέχουμε άλλες μηνύσεις και καψόνια. Θυμάστε τι έγινε πέρυσι. Παιδιά, ίσως δεν πρέπει να... Το τελειωμένο του λάδι! Οφείλε τη φέραμε καλά στους ψαρούκλες. Φοβερή σκουπιδοκαταπέλτες σου. Είμαι ο βασιλιάς του καταπέλτη. Ελπίζω μόνο να είναι φυστικό βούτυρο αυτό εδώ. Σπασουάρ με φυστικό βούτυρο. Το πιασες? Εντάξει, ο Στόμαρκ θέλει να κάνει φάρσες. Και εγώ μπορώ να κάνω. Λοιπόν, παιδιά, τα μάτια σας στο βοθρατζίδικο. Αλλά και στην ομάδα του σχολείου μας. Για να δούμε πόσο θα γελάσουν όταν γίνουν μες στην πίχλα. Δεν ξέρω, Ράιαν, ίσως υπάρξουν ανεπιθύμητες συνέπειες. Ξέρεις κάτι, ο φίλος μου ο Χάρης από εδώ έχει ένα δίκιο. Μα άκου και εμένα. Κάντο. Θα συμφωνήσω με τον Σπάιντερ. Τι τρέχει με τη δύναμή μου! Προσπαθώ! Όχι! Γεια! Cassie Park, δηλαδή Cassie Pistogramogram, Snarknet and Everyvid's live streaming. Τώρα, πες μου, πώς νιώθεις που είσαι ο μόνος πρωτοετής που έφαγε διπλό καψόνι την πρώτη μέρα του σχολείου? Τσαντισμένος που βγήκε στο ίντερνετ. Μάλλον αυτός την έφαγε πιο πολύ. Μάλλον αυτός την έφαγε. Μαρκ! Δικέ μου, θα γίνεις διάσημος όχι μόνο γιατί είσαι αδελφός μου. Δεν θέλω να σου λέω, σου τα είχα πει, γι' αυτό θα σου το πω ισπανικά. Τελοντίχε. Καλά. Όλα κυλούσαν βάσει σχεδίου. Απλώς κάτι με αποσυντώνησε. Κάτι σαν όραμα. Με εγκαταλελειμμένα αμάξια. Εγώ όταν βλέπω οράματα είναι συνήθως με την Αριάννα Γκράντε και τούρτες.